Στις 20 Δεκεμβρίου του 2024 θα γίνει μία από τις πιο ρομαντικές όψεις του μήνα. Αυτή είναι η Αφροδίτη που θα κάνει τρίγωνο με τον Δία. Η Αφροδίτη είναι στις 14 Υδροχόου και ο Δίας είναι στις 14 Διδύμων. Οπότε καταλαβαίνω ότι θα επηρεάσει τα ζώδια του αέρα του δευτέρου δεκαημέρου κυρίως και όσοι έχουν πλανήτες σε προσωπικά σημεία σε αυτές τις ημέρες και τα ζώδια. Μιλάμε για δύο πολύ καλούς πλανήτες με θετική ενέργεια, όπως η Αφροδίτη και ο Δίας. Και μια πολύ καλή όψη ανάμεσά τους, η οποία είναι το τρίγωνο. Οπότε αυτή η όψη δεν μπορεί να φέρει τίποτα κακό. Αυτή η όψη είναι ιδιαίτερα θετική και ευνοϊκή. Η όψη μπορεί να φέρει χαρά, ευκαιρίες, ρομαντισμό, καλοτυχία και αρμονία. Η Αφροδίτη, ο πλανήτης του έρωτα και της ομορφιάς, και ο Δίας, ο πλανήτης της επέκτασης και της τύχης, φέρουν ευκαιρίες για νέες σχέσεις ή ανανέωσης υπάρχουσης, παιδιά. Επειδή ο Δίας είναι ανάδρομος Διδύμους, μπορεί να προκύψει μια επανασύνδεση με άτομα από το παρελθόν ή μια γνωριμία που σχετίζεται με επικοινωνία, ταξίδια και εκπαιδευτικές δραστηριότητες. Η Αφροδίτη στον Υδροχό σε κάνει πιο κοινωνική, ανεξάρτητη και ανοιχτή σε νέες εμπειρίες, οπότε μπορεί να εμφανιστεί ένα άτομο με το οποίο νιώθει σύνδεση σε διανοητικό επίπεδο. Αν δεν συμβεί αυτό, το επόμενο σενάριο είναι να έχεις ευχάριστες κοινωνικές συναναστροφές. Γιατί η θέση της Αφροδίτης στον Υδροχό ενισχύει την ανάγκη για κοινωνικότητα και ελεύθερη έκφραση σε σχέσεις. Η όψη με τον Δία σε βοηθά να προσελκύσεις ανθρώπους που σε στηρίζουν και σε γεμίζουν θετική ενέργεια. Μπορεί να προκύψουν νέες φιλίες ή συμμετοχή σε ομάδες με κοινά ενδιαφέροντα. Εννοείται ότι αυτή η διέλευση ευνοεί και τα οικονομικά θέματα, καθώς οι δύο πλανήτες συσχετίζονται με την αυθονία και την ανάπτυξη. Μπορεί να έχετε κάποιο οικονομικό κέρδος, να χαλάσετε κάποια λεφτά για λούσα, πράγματα που θέλετε να αγοράσετε. Για να κάνετε κούρα ομορφιάς είναι μια πολύ καλή, παιδιά, ημέρα για να κλείσετε ραντεβού σε ένα κομμωτήριο ή να φτιάξετε τα νύχια σας ή ακόμα να αγοράσετε δώρα Χριστουγέννων για τους άλλους. Αν μπορέσετε να κανονίσετε και ένα ταξιδάκι, μια νέα εμπειρία, είναι η όψη ταμάμ. Ακόμα και αν δεν συμβεί γεγονός, θα έχετε μια αίσθηση χαράς και αυτοεκτίμησης. Η αρμονία αυτή ανάμεσα στην Αφροδίτη και τον Δία μας κάνει να αισθανόμαστε πιο αισιόδοξοι και να εκπέμπουμε θετικότητα. Ακόμα και αν δεν επηρεαζόμαστε τους πλανήτες εμείς οι ίδιοι, μπορεί να επηρεάζεται ο απέναντί μας, ένας φίλος μας, και να μας φέρει χαρά εκείνη την ημέρα. Μπορεί να χαρείτε επειδή θα δείτε ένα άτομο από το παρελθόν που σας είχε λείψει. Να λυθούν παρεξηγήσεις, να αποκατασταθεί η ισορροπία. Μπορείτε να επικοινωνήσετε πιο θετικά και να έρθετε πιο κοντά με τους άλλους. Εγώ δηλαδή έχω στις 14 Διδύμων σελήνη. Στον έκτο οίκο. Υδροχό έχω στο δεύτερο περιεχόμενο. Έκτος και δεύτερος τώρα, ο δεύτερος είναι τα οικονομικά, ο έκτος είναι η καθημερινή ζωή. Ή θα είμαι απλά χαρούμενη, ή θα ψωνίσω κάτι, ή θα αγοράσω κάτι τέτοιο μου έρχεται στο μυαλό ότι θα πάθω. Με τη σελήνη μου. Εκεί. Θα κάνω story time αν γίνει κάτι σημαντικό. Η σελήνη είναι και η μάνα, παιδιά. Μπορεί να μου πάρει κάτι η μάνα μου. Μου ψωνίζει που και που. Τώρα, ανάλογα με τους πλανήτες που σας πιάνει και το πού βρίσκεται, σε ποιον οίκο γίνεται αυτό το τρίγωνο, θα δείτε και τι θα σας φέρει. Εγώ συναισθηματικά πάντως θα είμαι πολύ καλά. Έστω για μια μέρα. Αν και σας εύχομαι, επειδή όλοι θέλετε επανασύνδεση, περισσότεροι δηλαδή που μου στέλνουν τα μηνύματα, αυτή η μέρα να σας τη φέρει. Γιατί και ο ανάδρομος Δίας, παιδιά, μπορεί να φέρει κάτι από το παρελθόν. Μην ξεχάσετε να με ακολουθήσετε στο YouTube, σας έχω πει. Στο προφίλ μου θα το λέω συνέχεια. Έχω μόνο 300 ακόλουθους, χρειάζομαι παραπάνω. Μπαίνετε στο αρχικό προφίλ του TikTok και κάτω ακριβώς από την εικόνα μου, του προφίλ, υπάρχει ο σύνδεσμος του YouTube, θα το δείτε. Πατήστε πάνω και κάντε μια εγγραφή. Και ας μην με ακούτε, την εγγραφή να έχω.